MVP Ownage εναντίον Exclusive Team που παίχτηκε σήμερα 5 Πρώτου Σάββατο στις 3:21 και είχε αρχίσει λίγο πιο νωρίς. Τα δύο πρώτα host είχαν οι Exclusive, στα οποία map δεν είχαν βάλει Game Recording. Το τρίτο map ήταν Grid που βάλαμε εμείς Game Recording. Από ό,τι μπορείτε να δείτε είναι το First of 100 και το επόμενο map το πάει κάτω. Το δεύτερο το τρίτο είναι Demolition, WMD και Synarray που έγιναν χθες. Έτσι, οπότε δεν είχαν βάλει Game Recording. Και εγώ ζητώ τώρα, όπως λένε οι κανόνες, να χάσουν όλο το map. Ναι, ξέρω ότι μπορεί να κολλάει, αλλά είχαν δύο διαφορετικοί host από αυτούς. Δεν γίνεται να κόλλησε και στους δύο. Έτσι, αυτό ήθελα να σας πω. Και στο τρίτο map έληξε 3-6 υπέρ των MVP. Οπότε το map δεν λύγει 3-0. Τα map γενικά, το Clan War. Αυτό.